7 στοικές στρατηγικές για να γίνετε ακλόνητοι απέναντι σε οποιονδήποτε. Εισαγωγή. Η δύναμη της εσωτερικής γαλήνης. Φανταστείτε έναν άνθρωπο που δεν χάνει ποτέ την ψυχραιμία του, ακόμα και όταν όλοι γύρω του πανικοβάλλονται. Κάποιον που ανταποκρίνεται στις πιο άγριες κριτικές με ηρεμία και αξιοπρέπεια. Αυτό το άτομο δεν γεννήθηκε με υπερδυνάμεις, απλώς έμαθε τα μυστικά μιας χιλιετούς φιλοσοφίας που μετέτρεψε Ρωμαίους αυτοκράτορες, σκλάβους και κοινούς πολίτες σε άτομα με ακλόνητη εσωτερική δύναμη. Ο στοικισμός, που γεννήθηκε στην αρχαία Ελλάδα πριν από περισσότερα από 2.300 χρόνια, είναι ένα πρακτικό σύστημα ζωής που διδάσκει πως να αναπτύξετε ένα νοητικό φρούριο ικανό να αντισταθεί σε οποιαδήποτε συναισθηματική καταιγίδα. Από τον Μάρκο Αβρίλιο μέχρι σύγχρονους ηγέτες, ο στοικισμός έχει αποδειχθεί ένα ισχυρό εργαλείο για πραγματική συναισθηματική σταθερότητα. Στρατηγική 1. Η διχοτομία του ελέγχου. Το πρώτο μάθημα του στοικισμού είναι να κατανοήσετε βαθιά τη διαφορά μεταξύ αυτού που μπορούμε να ελέγξουμε και αυτού που δεν μπορούμε. Ο Επίκτητος δίδασκε ότι υπάρχει μόνο ένα πράγμα πραγματικά υπό τον έλεγχό μας: οι εσωτερικές μας επιλογές, σκέψεις, συναισθηματικές αντιδράσεις, κρίσεις και αποφάσεις. Όταν κάποιος σας κριτικάρει, δεν μπορείτε να ελέγξετε τα λόγια του, αλλά ελέγχετε πλήρως την ερμηνεία σας και την απάντησή σας. Αντί να σπαταλάτε ενέργεια προσπαθώντας να αλλάξετε ανθρώπους ή καταστάσεις, ο στοικός συγκεντρώνει όλη την προσοχή στο να τελειοποιήσει τις εσωτερικές του αποκρίσεις. Ασκηθείτε καθημερινά. Όταν νιώθετε άγχος, ρωτήστε: αυτό βρίσκεται υπό τον έλεγχό μου; Αν όχι, ανακατευθύνετε την ενέργειά σας. Στρατηγική 2. Η εσωτερική κρίση. Τα γεγονότα από μόνα τους δεν έχουν συναισθηματική δύναμη, μόνο οι ερμηνείες μας έχουν. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε: έχεις δύναμη επάνω στο νου σου, όχι στα εξωτερικά γεγονότα. Όταν κάποιος σας προσβάλλει, η προσβολή είναι απλώς λέξεις. Το νόημα που αποδίδεται καθορίζει την επίδραση. Δύο άτομα που λαμβάνουν την ίδια κριτική μπορεί να έχουν εντελώς διαφορετικές αντιδράσεις, ένας βλέπει απειλή, ο άλλος χρήσιμη πληροφορία. Όταν κάτι σας ενοχλεί, ρωτήστε: ποιες άλλες ερμηνείες είναι δυνατές; Συχνά θα ανακαλύψετε πιο ουδέτερες οι θετικές προοπτικές που είναι εξίσου έγκυρες. Στρατηγική 3. Εστίαση στο παρόν. Το μυαλό περιπλανιέται μεταξύ μεταμέλειας και αγχών. Οι στοικοί κατανόησαν ότι μόνο το παρόν προσφέρει πραγματική δύναμη δράσης. Όταν είστε πλήρως παρόντες, γίνεται αδύνατο για άλλους να σας αποσταθεροποιήσουν συναισθηματικά, επειδή οι απόπειρες χειραγώγησης στηρίζονται στο να σας κάνουν να ξαναζήσετε παλιούς πόνους ή να φοβηθείτε το μέλλον. Χρησιμοποιήστε αισθητηριακές άγκυρες. Τι βλέπετε, ακούτε, νιώθετε αυτή τη στιγμή? Όταν το μυαλό. Στρατηγική 4. Συναισθηματική αποστασιοποίηση. Παρατηρήστε καταστάσεις και συναισθήματα, χωρίς να ταυτίζεστε εντελώς μαζί τους. Οι στοικοί χρησιμοποιούσαν τη μεταφορά του ηθοποιού: συμμετέχετε αλλά διατηρείτε συνείδηση ότι παίζετε ρόλο. Όταν κάποιος προσπαθεί να σας χειραγωγήσει, παρατηρήστε: ενδιαφέρον, αυτό το άτομο προσπαθεί να με κάνει να νιώσω ενοχή. Αυτή η παρατηρητική οπτική δημιουργεί χώρο μεταξύ ερεθίσματος και απάντησης, εκεί βρίσκεται η ελευθερία επιλογής σας. Γίνετε επιστημονικός παρατηρητής των συναισθημάτων σας, ο θυμός αναδύεται, ενδιαφέρον πως αντιδρά το σώμα. Στρατηγική 5. Αρετή πριν από νίκη. Για τους στοικούς, το μόνο αληθινό μέτρο επιτυχίας είναι να ενεργείτε με αρετή, ανεξάρτητα από συνέπειες. Η αυτοεκτίμησή σας δεν εξαρτάται από το να κερδίζετε συζητήσεις ή να πετυχαίνετε έγκριση, αλλά από το να διατηρείτε την ακεραιότητά σας. Όταν κάποιος σας προκαλεί, έχετε ευκαιρία να εξασκήσετε αρετή, υπομονή αντί θυμού, συμπόνια αντί εκδίκησης, αξιοπρέπεια αντί να κατέβετε στο επίπεδό του. Κάθε τέτοια επιλογή είναι πραγματική νίκη, νίκη επάνω στις χαμηλότερες σας παρορμήσεις. Στρατηγική 6. Καθολική κατανόηση. Αναπτύξτε βαθιά κατανόηση της ανθρώπινης φύσης. Κάτω από τις επιφανειακές διαφορές, όλοι μοιραζόμαστε τις ίδιες βασικές ανάγκες, φόβους και περιορισμούς. Όταν κάποιος ενεργεί επιθετικά, συνήθως εκφράζει πόνο, φόβο ή ανασφάλεια. Το άτομο που κριτικάρει μπορεί να παλεύει με ανεπάρκεια. Ο συνάδελφος που σας σαμποτάρει μπορεί να φοβάται για τη θέση του. Αυτή η κατανόηση δεν δικαιολογεί βλαβερές συμπεριφορές, αλλά επιτρέπει απαντήσεις από σοφία αντί για αντιδραστικότητα. Ρωτήστε: ποιος πόνος ή φόβος μπορεί να παρακινεί αυτή τη συμπεριφορά? Στρατηγική 7. Νοητική προετοιμασία. Η τελευταία στρατηγική είναι η Premeditatio Moloram, συστηματική οπτικοποίηση προκλήσεων και νοητική πρόβα ενάρετων απαντήσεων. Αντί να φοβάστε δύσκολες καταστάσεις, οπτικοποιήστε τες και εξασκηθείτε νοητικά, πως θα αντιμετωπίζατε κριτική με ψυχραιμία, πως θα παραμένατε εστιασμένοι στις αρχές σας όταν κάποιος προσπαθεί να σας υπονομεύσει. Αυτή η προετοιμασία αφαιρεί το στοιχείο έκπληξης και ενδυναμώνει τις ηθικές ίνες σας. Όπως οι αθλητές οπτικοποιούν τέλειες επιδόσεις, εσείς οπτικοποιείτε συναισθηματικά ώριμες απαντήσεις. Ενσωμάτωση των στρατηγικών.
Οι 7 στρατηγικές δεν είναι απομονωμένες τεχνικές, αλλά διασυνδεδεμένες όψεις μιας συνολικής προσέγγισης ζωής. Η διχοτομία του ελέγχου παρέχει τη βάση, ο έλεγχος κρίσεων επιτρέπει επαναερμηνείες, η παρουσία κρατά γυροβολημένου στην πραγματικότητα, η αποστασιοποίηση δημιουργεί χώρο επιλογής, η εστίαση στην αρετή απελευθερώνει από εξωτερική έγκριση, η καθολική κατανόηση αναπτύσσει συμπόνια και η νοητική προετοιμασία χτίζει ανθεκτικότητα. Όταν ενσωματωθούν πλήρως, αναπτύσσεται αταραξία, ακλόνητη γαλήνη που δεν εξαρτάται από εξωτερικές περιστάσεις. Αυτό δεν σημαίνει αναισθησία, αλλά βαθιά συναισθηματική σταθερότητα που επιτρέπει σοφές απαντήσεις αντί για αντιδραστικότητα. Αρχίστε εφαρμόζοντας μία στρατηγική τη φορά. Αφιερώστε μια εβδομάδα στη διχοτομία του ελέγχου, την επόμενη προσθέστε την αμφισβήτηση ερμηνειών. Σταδιακά, ενσωματώστε όλες μέχρι να γίνουν δεύτερη φύση. Συμπέρασμα: η διαχρονική δύναμη της στοικής σοφίας. Οι στοικές στρατηγικές είναι πρακτικά εργαλεία δοκιμασμένα επί αιώνες. Λειτουργήσαν για σκλάβους και αυτοκράτορες στη ρωμαϊκή αρχαιότητα, για κρατούμενους σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και συνεχίζουν να λειτουργούν για ανθρώπους που αντιμετωπίζουν σύγχρονες προκλήσεις. Η θεμελιώδης υπόσχεση του στοικισμού: μπορείτε να αναπτύξετε εσωτερική ειρήνη και συναισθηματική δύναμη που δεν εξαρτώνται από τη συμπεριφορά άλλων ή εξωτερικές περιστάσεις. Έχετε μέσα σας όλα όσα χρειάζεστε για μια πλήρη ζωή. Το ταξίδι αρχίζει με την απόφαση να αναλάβετε πλήρη ευθύνη για τις εσωτερικές σας απαντήσεις. Θυμηθείτε τον Επίκτητο: δεν είναι τα πράγματα που μας ταράζουν, αλλά οι γνώμες μας για τα πράγματα. Ο στοικός δρόμος δεν υπόσχεται ζωή χωρίς προκλήσεις, αλλά την ικανότητα να βρίσκετε δύναμη, σοφία και χαρά μέσα στις προκλήσεις. Είναι μια υπόσχεση που αντιστέκεται στον χρόνο και συνεχίζει να μεταμορφώνει ζωές. Η δική σας μεταμόρφωση μπορεί να αρχίσει τώρα, περιπλανιέται, ευγενικά επαναφέρετε το στην άμεση πραγματικότητα.